και το πνεύμα εν είδη περιστεράς, ευεβαίου του λόγου. Ιορδάνη βαπτιζομένος σου, Κύριε, ή της Τριάδος εφανερώθη προσκύνησης, του γαργενήτωρος η φωνή προς εμαρτύρηση, αγαπητός Υιό ονομάζουσα, και το πνεύμα εν είδη περιστεράς, ευεβαίου του λόγου το ασφαλές, ο επιφανής Χριστέ ο Θεός, και τον κόσμο φωτίσας δόξασιν. Δόξασε Θεός ελπίσιμον δόξασε, εν Ιορδάνη που αν βαπτιστήνε κατά δεξάμενος, διατηρημός σωτηρίαν, Χριστός αληθινός Θεός ημών, της παιδείας Πανακράτου και Παναμώ Αγίας Αυτομετρός, δυνάμει τιμή και σιωπιού σταυρού, προστασίες στη τιμή που δυνάμει σωμάτων, η και εσύ στη τιμή δόξου προφήτη προδρόμου Καψιάνων, τον Αγίων δόξου επανευθύν Αποστόλων, τον Αγίων δόξου Χανίκο Μαρτύρων, τον Οσίων και Θεοφόρο Πατέρ ημών, τον Οσίων Θεοφάνου στον Ναούσι, προστάτου και πουλούχου ημών, τον Αγίων και δικαίων Θεοπατώρων Ιακήμη και Άνης, και πάνω των Αγίων ελεήσε και σώσε ημάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός, διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν.